Σάρκα και οστά πήρε το μεγάλο project της νέας οδού στην Εθνική Οδό Αθηνών Λαμίας, που αφορά στο μεγαλύτερο υβριδικό σταθμό φόρτισης ηλεκτρικών αυτοκινήτων στην Ελλάδα. Κάποτε ήταν ένα από τα πιο μαστά σημεία συνάντησης και γινόταν το αδιαχώρητο, σήμερα όμως παρακμάζει και έχει χάσει την έγκλη του. Σύντομα θα είναι ο μεγαλύτερος υβριδικός σταθμός φόρτισης ηλεκτρικών οχημάτων στην Ελλάδα. Η τοποθέτηση φορτιστών για ηλεκτρικά αυτοκίνητα στον προαύλιο χώρο του Σύριου άλλαξαν πλήρως τον γίγαντα της Εθνικής Οδού, ο οποίος ανέκτησε τη χαμένη του έγκλη. Πρόσφατα βρεθήκαμε στο σημείο και όπως μπορείτε να δείτε ήδη τα πάνελ έχουν τοποθετηθεί στο χώρο στάθμευσης. Το φωτοβολταϊκό στέγαστρο θα προσφέρει δυνατότητα άμεσης φόρτισης από τα φωτοβολταϊκά, ενώ όταν δεν χρησιμοποιείται κάποιος φορτιστής, θα υπάρχει δυνατότητα αποθήκευσης της ενέργειας. Στο πάρκινγκ του Σύριου έχουν τοποθετηθεί συνολικά 4 ταχυφορτιστές συνεχούς ρεύματος, δηλαδή 2 σε κάθε ρεύμα κυκλοφορίας με δυνατότητα φόρτισης 2 αυτοκινήτων ο καθένας, άρα συνολικά 8 οχήματα. Η μεταμόρφωση του σταθμού εξυπηρέτησης αυτοκινητιστών φέρει την υπογραφή της εταιρείας Νέα Οδός και αφορά στη δημιουργία του πρώτου και μεγαλύτερου υβριδικού σταθμού φόρτισης ηλεκτρικών αυτοκινήτων στην Ελλάδα. Ο υβριδικός σταθμός φόρτισης στο ΣΕΑ Σύριος είναι μέρος του στρατηγικού σχεδίου Νέα Οδός Go Green, που αφορά στην προώθηση της ηλεκτροκίνησης και την παραγωγή πράσινης ενέργειας. Υπενθυμίζουμε ότι ο σταθμός εξυπηρέτησης αυτοκινήτων Σύριος κατασκευάστηκε στο 43ο χιλιόμετρο του αυτοκινητοδρόμου Αθηνών Λαμίας το 1996 και κόστισε περίπου 15 εκατομμύρια ευρώ. Η ονομασία του προέρχεται από το λαμπρότερο αστέρι στο νυχτερινό ουρανό και σημαίνει φωτεινός. Με τη δημιουργία του μεγαλύτερου υβριδικού σταθμού στο σημείο, ο σταθμός εξυπηρέτησης αυτοκινήτων Σύριος ανακτά μέρος της χαμένης του έγκλης.